Τώρα θα σας δείξουμε πώς νέοι άνθρωποι με ευφιέστατες ιδέες βρίσκουν δουλειά ή μάλλον δημιουργούν οι ίδιοι τη δουλειά τους εδώ στον τόπο μας. Τι έκαναν οι άνθρωποι που θα σας δείξουμε ευθύς αμέσως, όπως είναι ο Δημήτρης Φρατζής, πήραν ένα παλιό καΐκι, το μετέτρεψαν σε ένα μικρό, εγώ θα πω, κρουαζιερόπλοιο εντός εισαγωγικών και κάνουν μίνι κρουαζιέρα στο Πόρτο Ράφτη. Καλή σας ημέρα και στο Δημήτρη και στη φίλη μας που είναι δίπλα του. Καλημέρα, καλημέρα. Σας καλωσορίζουμε στο τουριστικό μας καΐκι, το Ρεσάλτο, εδώ στην East Attica Cruises. Η Έμιλη είναι η συνεταιρός και σύζυγός μου και με βοηθάει εδώ πέρα. Για πείτε μας, τι έχετε φτιάξει εκεί? Μας έχετε στείλει και πολύ ωραία πλάνα, θα τα δούμε τώρα και μπροστά. Έχετε πάρει ένα παλιό καΐκι και το έχετε μετατρέψει ουσιαστικά σε ένα μικρό πλωτό λεωφορείο. Ναι, είναι ένα καΐκι χτισμένο στη Σύρο παραδοσιακό. Είχε χτιστεί εξ αρχής για μεταφορά επιβατών και αυτό βοήθησε πάρα πολύ γιατί έχει άνετα σαλόνια. Και κάνουμε ημερήσιες διαδρομές από το Πόρτο Ράφτη. Ξεκινάμε από το λιμάνι του Αγίου Νικολάου, το κεντρικό, και κάνουμε 4 στάσεις εδώ στην Ανατολική Αττική για βουτιές, για διασκέδαση. Τώρα σε ποια στάση σας έχουμε βρει? Πού είστε? Τώρα έχουμε μια special, δοκιμάζουμε μια special διαδρομή, γιατί θέλουμε να ετοιμάσουμε κάτι ξεχωριστό για την βραδιά της Πανσελίνου. Οπότε μας έχετε βρει σε μια λίγο διαφορετική στάση από αυτή που συνηθίζουμε. Κάνουμε μια λίγο διαφορετική διαδρομή. Εμιλία, μαγειρεύετε κιόλας εν πλώ. Θα κάνουμε και την κακαβιά αν επισκεφθούμε το ξύλινο καΐκι και ταξιδέψουμε μαζί. Εδώ σε πάνε για βουτιές οι άνθρωποι. Κι όμως έχουμε βάλει μια βάση ψισταριάς η οποία φαίνεται αυτή τη στιγμή στο πλάνο για να κάνουμε αργότερα ψήσιμο. Να τη δείξω. Δεν φαίνεται. Να βάλουμε πάνω καλαμάκια, αλλά ειδικά στις μίνι κρουαζιέρες που έχουμε στις 4 ώρες εμείς προσφέρουμε ένα κέρασμα από εμάς. Δηλαδή μέσα στην τιμή περιλαμβάνουμε τον καφέ με τα βουτήματα, έχουμε μέσα τα σκολιατοειδή που τα φέρνουμε φρέσκα από το φούρνο και το φρουτάκι γενικά. Από ποιο σημείο σηκώνεται άγκυρα, Εμιλία μου? Πού μπορεί να σας βρει ο κόσμος και πόση ώρα διαρκεί αυτό το tour? Ώρες πες. Λοιπόν, εμάς μας βρίσκεται στο λιμάνι του Πόρτο Ράφτη, στο κεντρικό λιμάνι. Για την Φινέζα, το λέμε και στον κόσμο, eastaticacruises.com, στις επικοινωνίες που μπορούν να βρουν ακριβώς την τοποθεσία μας. Κάνουμε καθημερινά διαδρομές, Δευτέρα με Κυριακή, πρωινό και απογευματινό δρομολόγιο. Δεν θυμάμαι την άλλη ερώτηση που μου είπατε. Πόσο διαρκεί? Πόσο διαρκεί? 4 ώρες είναι και οι δύο. 10 με 2 και 4 με 8. Εμιλία, είναι ακριβό αυτό το σπορ τώρα? Δηλαδή για μια οικογένεια με 2 παιδάκια πόσο θα κοστίσει αυτό? Λοιπόν, εμείς προσπαθήσαμε να κάνουμε τις κρουαζιέρες όσο πιο προσιτές μπορούσαμε για να μπορέσει και ο Έλληνας να έρθει να απολαύσει τον τόπο του. Οπότε το προσφέρουμε αυτό είναι στα 35€ ο ενήλικας και τα παιδάκια 5 με 13 χρονών είναι 20€. Και επίσης για μικρότερα παιδάκια είναι δωρεάν για κάτω των 5. Παιδιά, ανταποκρίνεται ο κόσμος, υπάρχει κίνηση ή έχει τουρισμό το Πόρτο Ράφτη φέτος? Ευτυχώς είδαμε αρκετή κίνηση και μας έχει αγκαλιάσει ο κόσμος πάρα πολύ, παρόλο που είναι και η πρώτη μας σεζόν. Σαββατοκύριακα μπορώ να πω ότι κλείνουμε πλήρως το σκάφος που με κάνει ιδιαίτερα χαρούμενος. Τώρα να σας πω την αλήθεια, εκτός από το ότι είναι μια πρωτότυπη σκέψη και επιχειρηματική προσπάθεια νέων παιδιών όπως είστε εσείς, και αυτός είναι και ο λόγος ουσιαστικά που το αναδεικνύουμε, θα πρέπει να πω ότι έκανα τώρα μια γρήγορη άθροιση στο μυαλό μου. Το κόστος που μας περιγράφεται είναι σαν να έχουμε πάει σε μία παραλία, έχουμε πάρει 2 ξαπλώστρες και άλλες 2 για τα παιδιά, έχουμε φάει για μεσημέρι το σνακ και έχουμε πιει και το καφέ και το αναψυκτικό. Δηλαδή, μία ή άλλη είναι και βλέπεις τόσες παραλίες όμορφες και περνάς 4 υπέροχες ώρες στην θάλασσα κοντά στην Αθήνα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε να περνάνε όμορφα μαζί σας όλοι όσοι έρχονται.